Για τον ΠΑΟΚ. Ελπίζω να συνεχιστεί αυτό που έχουν θεσπίσει τέλος πάντων οι διοικήσεις όλων των ομάδων από ΑΣ, ΠΑΕ, ΚΑΕ κτλ. Και εύχομαι να μαζευόμαστε κάθε χρόνο για να χαιρόμαστε αυτήν την ημέρα της ίδρυσης του ΠΑΟΚ. Πάντως η παρουσία όλων των τμήματων δείχνει ότι είναι ένας και αδιαίρετος, ενιαίος. Εγώ εύχομαι να είναι έτσι, να το πιστεύουν όλοι έτσι. Και αυτό προσδοκώ να γίνει. Νομίζω είναι μια γιορτή του ΠΑΟΚ, θα γίνει θεσμός η γιορτή, είναι σίγουρο αυτό. Είναι όλα τα τμήματα του ΠΑΟΚ. Το τμήμα του ΠΑΟΚ είναι 21. Ευελπιστούμε στα επόμενα χρόνια να τα κάνουμε παραπάνω, διότι αυτός είναι ο σκοπός του ερασιτέχνη. Να φέρνει όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά δίπλα του, να κάνει αυριανούς παοκτσίδες, μικρά παιδιά με τις οικογένειές τους. Νομίζω ότι είναι μια γιορτή που θα χαρούμε όλοι σήμερα και εύχομαι όλα να πάνε καλά και από εκεί και πέρα κάθε χρόνο να κάνουμε αυτή τη γιορτή. Είναι και καλό μήνυμα η παρουσία όλων των τμήματων, έτσι. Ναι. Φυσικά είναι ένα μήνυμα ότι ο ΠΑΟΚ όντως είναι ενιαίος, όχι στα λόγια. Στην πράξη έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και με την ΚΑΕ και με την ΠΑΕ. Ευελπιστούμε ότι θα τη συνεχίσουμε και στα επόμενα χρόνια. Ο φίλαθλος του ΠΑΟΚ, ο οπαδός του ΠΑΟΚ έχει μάθει να υποστηρίζει τα 4 ιερά γράμματα κατ' εμάς και το άσπρο και το μαύρο. Τώρα οι νομικές μορφές, αν είναι ερασιτέχνης, ΠΑΕ ή ΚΑΕ, ενδιαφέρουν λιγότερο. Ο ερασιτέχνης πήρε μια πρωτοβουλία, σαν η μάνα του συλλόγου, να κάνει μια γιορτή για τον όλο ΠΑΟΚ, για τον ενιαίο ΠΑΟΚ καλύτερα, και έχει σκοπό αυτή την γιορτή με τη συμβολή και τη συμμετοχή και του κόσμου να την καταστήσει θεσμό και κάθε χρόνο να γίνεται ακόμα καλύτερη. Αυτό θα ρωτούσα, γιατί το είπε και ο αντιπρόεδρος του ερασιτέχνη, ότι θα γίνει θεσμός. Ναι, η πρόταση δική μας είναι θεσμός. Καταλαβαίνω ότι χρειάζεται οργάνωση, μεράκι, χρόνος. Αλλά το βασικό είναι η συμβολή του κόσμου και η συμμετοχή του σε αυτό. Να θεωρεί ο κόσμος ότι είναι τιμή του να τιμήσει τον ΠΑΟΚ αυτή την ημέρα ΠΑΟΚ, όπως την ονομάσαμε. Το κύριο καλό από τη γιορτή είναι το ότι θα υπάρξουν μικρά παιδιά. Αυτό είναι το πιο ευχάριστο, γιατί ξέρετε ότι η ζωή μου έχει καταναλωθεί, αν μπορούμε να το πούμε, με τη συμπεριφορά μου προς την νεολαία. Αυτό που πρέπει να αντιληφθεί όλος ο κόσμος, γιατί για την ώρα δεν έχω δει πάρα πολύ κόσμο, πρέπει να αντιληφθεί όλος ο κόσμος ότι υπάρχουν κάποιες διοικήσεις. Καλές ή κακές δεν έχει σημασία. Όλες οι διοικήσεις είναι και καλές και κακές. Πρέπει να υπάρχει η τρανή συμπαράσταση όλων των φιλάθλων του ΠΑΟΚ, των φιλάθλων, όχι των οπαδών, των φιλάθλων του ΠΑΟΚ, γιατί ξέρετε τις απόψεις μου για κάποιους οπαδούς. Οι οπαδοί και βέβαια χρειάζονται, αλλά πάντα μέσα σε πολύ σωστά πλαίσια. Αντιλαμβάνεστε ότι εγώ είχα υποχρέωση να έρθω, γιατί είμαι φόλα παοξής, το ξέρουν όλοι, και από τη στιγμή που με προσκάλεσαν έπρεπε να βρίσκομαι εδώ. Αν και πολλοί μου είπαν ότι πολιτικά δεν πρέπει να πας. Τι σημαίνει πολιτικά? Όχι, είμαι παοξής και το λέω βέβαια πρώτα απ' όλο Καλαμαριάς. Είναι μια γιορτή. Ο ΠΑΟΚ δεν είναι μόνο μια ομάδα, έτσι, και νομίζω ότι πραγματικά ο τρόπος με τον οποίο είναι ενωμένα όλα τα τμήματα του συλλόγου δείχνει κάτι και είναι ένα υπόδειγμα. Μακάρι να είμαστε γεροί, να γιορτάσουμε τα 100 και πολλά παραπάνω χρόνια του σύλλογο, να φέρει χαρές, τίτλους, διακρίσεις, αλλά πάνω απ' όλα να συνεχίσει να προσφέρει στον αθλητισμό όπως προσφέρει σε όλα τα επίπεδα. Κάτι πολύ ευχάριστο που έχουν μαζευτεί πολλοί παοκτζίδες εδώ στα 84 χρόνια για αυτή τη γιορτή. Μακάρι να τέτοιες γιορτές γίνουν και στο 184 χρόνια, που θα γίνει σίγουρος είμαι, και είναι μια ευχάριστη γιορτή που θα μαζεύει, όσους έχω πει, πολύ κόσμο, και περιμένουμε τώρα να δούμε στο μέλλον την γιορτή τι θα γίνει μέσα. Ο ΠΑΟΚ, η ποδοσφαιρική ομάδα, θα χαρίσει ως δώρο στο σύλλογο μία έξοδο στο Champions League για αυτά τα γενέθλια. Πιστεύω ότι μπορώ να σας πω ότι θα δώσουμε τα πάντα να καταφέρουμε να κάνουμε αυτό. Σίγουρα δεν θα γίνει εύκολο. Έχουμε και άλλες 3 ομάδες οι οποίες θα έχουν το ίδιο στόχο σαν και εμάς, αλλά πιστεύω ότι έχουμε μεγάλες πιθανότητες και δύναμη να προσπαθήσουμε να καταφέρουμε αυτή τη θέση, δεύτερη θέση και έξοδο για το Champions League. Όντως, μια μεγάλη γιορτή, είναι ευχάριστο, πάρα πολύ ευχάριστο να βλέπεις τον ενιαίο ΠΑΟΚ εδώ να είναι όλοι μαζί. Εντάξει, θα γιορτάσουμε σήμερα τα 84 χρόνια και μακάρι αυτό να γίνει κάθε χρόνο. Να μαζευτούμε, να βλεπόμαστε όλοι μαζί και αν μπορέσουμε να πάμε το ΠΑΟΚ ακόμα πιο μπροστά. Είναι θετικό το ότι είναι όλα τα τμήματα εδώ.
Βεβαίως, και όπως βλέπω και όπως γράφει και στα βιβλία αυτά, πάρα πολλά τα τμήματα. Δεν πιστεύω να υπάρχει άλλος σύλλογος με τόσα τμήματα. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Του ΠΑΟΚ, η απόφαση της οικογένειας του ΠΑΟΚ, των ανθρώπων που διοικούν σήμερα τον ΠΑΟΚ σε όλα τα επίπεδα, είναι αυτή η μέρα να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο, έτσι ώστε μέσα από αυτήν την εκδήλωση η συσπήρωση του κόσμου και των ανθρώπων που αγαπούν τον ΠΑΟΚ να είναι μεγαλύτερη. Πάντα μπορεί να γιορτάσουμε όσο μπορούμε, βέβαια, παραπάνω την μεγάλη ιστορία και να τιμούνται οι άνθρωποι που περάσαν και αφήσαν έργο και αυτοί που τώρα συνεχίζουν και πιστεύουμε ότι θα συνεχίσει και στο διενοικές σύλλογος. Κατά την εκδήλωση βραβεύτηκαν προσωπικότητες, αθλητικά τμήματα και οι χορηγοί του συλλόγου. Τιμητικό είναι για μένα, γιατί ο ΠΑΟΚ είναι ένα σωματείο το οποίο το αγαπώ από μικρό παιδί. Έχω κάνει πολλούς φίλους και έτσι νιώθω σαν να είμαι σε μια οικογένεια μέσα. Χρειαζόταν αυτό το πράγμα να γίνει, γιατί έπρεπε, τα πείσανε πολύ πίσω και χρειαζόταν αυτό. Ευχαριστώ πολύ για ό,τι μου κάνανε, με βραβεύσανε και έχουμε συνέχεια. Είμαι πάντα κοντά στον ΠΑΟΚ τουλάχιστον 50 χρόνια, για να μην πω περισσότερο. Ο ΠΑΟΚ είναι τρόπος ζωής και βέβαια για τη σημερινή εκδήλωση μπορώ να πω ότι ήταν μια ωραία εκδήλωση. Ήρθε αρκετός κόσμος και εκείνο που χαρήκαμε ήταν κυρίως οι βραβεύσεις στα αεραστεχνικά τμήματα